Γεια σου Κώστα. Γεια σας, γεια σας. Πόσο σου πάνε τα λευκά, πόσο σου πάνε και τα γυαλιά. Σαν προφέσορ είσαι. Νομίζω αν έπαιρνε στη θέση του Τζέι Πάουελ, καλύτερη απόφαση θα έβγαζε στην ερχόμενη Τετάρτη. Είσαι ο προφέσορ Κάζα ντε Παπέλ. Της ναυτεμπορικής. Ναι, αλλά έπεσα έξω χτες στον ενθουσιασμό μου όσον αφορά την τάση. Και έτσι είναι, οι σφαλιάρες που σου ρίχνει το ταμπλό όταν αισθάνεσαι πολύ σίγουρος είναι μάλλον δεδομένες και ενδεικτικές όμως του τι σημαίνει χρηματιστήριο. Εγώ περίμενα με βάση τη δυναμική της προηγούμενης εβδομάδας και την παράδοση που θέλει την εβδομάδα της εκνοής των σειρών στα παράγωγα να είναι η τάση περίπου αντίστοιχη με τις δεύτερες εβδομάδες, κάτι που δεν συνέβη και αποδείχτηκε έστω και με μικρούς χαμηλούς όγκους και ρυθμούς συναλλαγών ότι το αβαθές της ελληνικής αγοράς προκαλεί όταν αποφασίζει η ισχυρή ομάδα των θεσμικών να ρευστοποιήσει, αποκαλύπτει την αδυναμία να συγκρατηθεί η αγορά σε επίπεδα 5-6 μονάδων χαμηλότερα από το προηγούμενο κλείσιμο. Τώρα, το βάθος ήταν μεγάλο. Κώστα, οι καταλύτες ή τα κίνητρα τέλος πάντων για τις ρευστοποιήσεις από τους θεσμικούς, ποια μπορεί να ήταν για τη χθεσινή συνεδρίαση? Το πιο πιθανό κατά τη δική μου γνώμη που δεν τα βλέπω έτσι τόσο θεωρητικά ήταν το να δοκιμάσουν, να δούνε πόσοι έχουν την διάθεση να παρασυρθούν σε ρευστοποιήσεις. Στην ουσία θα θέλανε πολύ κάποιοι από αυτούς που ξεκίνησαν να πιέζουν μετά τις 2 όταν ξεπεράστηκε το επίπεδο των 1.315 μονάδων και αρχίσαν να βαδίζουν οι αποτιμήσεις χαμηλότερα και ο γενικός δείκτης προς τις 1.300, ήταν να δούνε πού θα εμφανιστεί μια αντίδραση. Δεν εμφανίστηκε. Τα κύματα ήταν μικρά. Εγώ παρακολουθώ και λίγο με τη βοήθεια, ας πούμε, κάποιας θεωρίας του Φιμπονάτσι, που είναι κάποια νουμεράκια, ας πούμε, κάπως ειδικά. Και είδα ότι ήταν περίπου 9 μικρά κύματα προσφοράς. Δηλαδή, το πάλευαν κιόλας για να το πάνε προς τα κάτω για να δούνε πού θα σταματήσει. Δεν σταμάτα γι' αυτό. Πήγε στις 1.300 για να σταματήσει. Αυτό ήταν σημαντικό για αυτούς που ενδιαφέρονται να μην μπουν μέσα αεριτζίδες. Εντάξει. Τώρα, το τι συμβαίνει στην παγκόσμια σκακέρα. Το 0.39 του S&P 500 δείχνει πως αρχίζουν πραγματικά να καταλαβαίνουν αυτό που δεν καταλαβαίνουν ακόμα αρκετοί εγχώριοι αναλυτές, πως ύφεση δεν θα γίνει. Όταν φτάνει ο Ελ Ράιαν, ας πούμε, που ήταν κάποτε αντιπρόεδρος στην PIMCO, έγινε και πρόεδρος της PIMCO, έγινε και γενικός κουμανταδόρος στην AXA κλπ. Και λέει ότι μάλλον αυτό που λέγαμε για ύφεση μπορεί και να μην γίνει ή θα είναι ομαλή η προσγείωση της οικονομίας, ενώ όλοι αυτοί σκούζανε, οι ομολογάδες σκούζανε ότι δεν υπάρχει περίπτωση η ύφεση θα είναι σκληρή. Η αλήθεια είναι ότι πια ο Ελ Ράιαν λέει για να υπάρξει ύφεση θα πρέπει να κάνουν μεγάλη πατάτα η ομάδα του Πάουελ. Έτσι λοιπόν, αν θέλετε να σας απαντούσα εγώ, ναι, εκείνο το οποίο θα έκανα θα ήταν να αυξήσω κατά 25 ακόμα μονάδες βάσης, αλλά λέγοντας ως μέχρι το τέλος της χρονιάς, αν δεν υπάρξει ξέσπασμα πιέσεων, δεν θα αλλάξουν τα επιτόκια. Εκείνο που θέλουν, ρε παιδιά, οι αγορές των νομισμάτων, των μετοχών, είναι να μην υπάρχει αυτό που λέμε μια κατάσταση αρνητική για το ρίσκο διαρκείας. Να υπάρχουν κενά, να υπάρχουν ανάσες.
Αυτό είναι που λείπει από την παγκόσμια κεφαλαγορά αυτές τις ημέρες, το γεγονός ότι κανένας δεν ξέρει πώς και πόσο θα σφίξουν η Fed και η ΕΚΤ. Και γι' αυτό βλέπουμε μια κατάσταση που μέσα σε μια εβδομάδα έχει αλλάξει ριζικά και δεν αναφερόμαστε ούτε σε αυτούς τους δείκτες που βλέπετε, ούτε στους δείκτες των ασιατικών χρηματιστηρίων που θα δείτε, αλλά ούτε καν και στις αποδόσεις των ομολόγων, αλλά στα νομίσματα. Βλέπουμε λοιπόν οι ασιατικοί δείκτες, ο Nikkei οριακός την ώρα που τον έπαιρνα εγώ φωτογραφία, ο Hang Seng βαθύτατα πτωτικός, γιατί όπως είπαμε έχει απογοητεύσει και έχει προβληματίσει η ανάπτυξη στην Κίνα και αρνητικό μήνυμα από την πλευρά του αμερικάνικου χρηματιστηρίου, που όμως επειδή είναι τόσο πρωί και είναι σκοτάδια στην Αμερική, δεν παίζει ακόμα σημαντικό ρόλο. Για να δούμε λοιπόν αυτό που παίζει ένα ρόλο και που δεν είναι άλλο από τις αποδόσεις. Ναι, οι αποδόσεις λοιπόν βλέπουμε ότι έχουν γλυκάνει. Έχουν γλυκάνει σε ένα βαθμό αρκετά καλό όσον αφορά τα ομόλογα της Ισπανίας, της Γαλλίας, της Πορτογαλίας και της Ελλάδας. Είναι ακόμα ζορισμένη η αγορά δανεισμού, κρατικού δανεισμού, του Ηνωμένου Βασιλείου και της Ιταλίας, και θα θέλαμε να περάσουμε να δείτε στα νομίσματα αυτό που λέγαμε, το φαινόμενο δηλαδή να είναι ο δείκτης του δολαρίου. Πάμε και στα νομίσματα. Συνεχώς κάτω από το 100, όχι πολύ, αλλά κάτω, όταν πριν από 2 εβδομάδες, άντε 3, ήταν στις 103 μονάδες ακόμα κάτω. Και βεβαίως τότε το ευρώ ήταν στο 1,0240 ή 1,0300, ενώ τώρα είναι στο 1,12 και βάλτε μετά ό,τι θέλετε σαν ένα χιλιοστό ή δεκάκις χιλιοστό. Αυτά έχουν σημασία, ναι, για την παγκόσμια κεφαλαγορά. Δεν έχουν σημασία για την ελληνική όμως, η οποία... Ναι, πιέστηκε και μάλιστα πιέστηκε σημαντικά, όπως φαίνεται και από τις μεταβολές των βασικών δικτών, εξαίρεση μόνο ο δείκτης της μεσαίας. Ο λόγος νομίζω ότι οποιοδήποτε γυρίσει και κοιτάξει αυτές τις 20 μετοχές του δείκτη της μεσαίας θα δει πως υπάρχει σαφές ενδιαφέρον και υπάρχουν άλματα ανά ημέρα και ανά εβδομάδα σε επιμέρους τίτλους. Ξυπνάει το ενδιαφέρον για τη μεσαία κεφαλαιοποίηση, διεγείρεται το ενδιαφέρον για τη μικρή και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θέλει προσοχή. Ο ενθουσιασμός δεν βοηθάει, διότι συμφωνώ απόλυτα με αυτά που έλεγε ο προηγούμενος καλεσμένος, πως αν περάσει η παγκόσμια κεφαλαιαγορά σε μια σοβαρή πτώση, βεβαίως και θα δοκιμαστούν οι μετοχές του ελληνικού χρηματιστηρίου. Όχι όμως όλες, αλλά εκείνες που έχουν ξεφύγει, που έχουν δηλαδή αποκτήσει κεφαλαιοποίηση μέσα από την υπερβολή της ζήτησης και όχι μέσα από μια δίκαιη αποτίμηση των δυνατοτήτων. Όπως βλέπετε, από τις 4 η Μυτιλινέως είναι αυτή η οποία έχει κέρδη, βαστά κέρδη, γιατί απλούστατα της αναγνωρίζεται η δυνατότητα να συμβάλλει στην ανεξαρτησία της Ευρωπαϊκής, της Ευρωζώνης, στον τομέα των μικροτσιπ. Κάτι κάνουμε λοιπόν και εμείς σαν χώρα και βεβαίως αυτό που δεν μπορούμε να κάνουμε είναι να αποφύγουμε τις πυρκαγιές που θα μας βασανίζουν. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, ειδικά στους κατοίκους των δερβενοχωρίων που τους γνωρίζω και με γνωρίζουν, γιατί παράγουν εξαιρετικά προϊόντα και είναι πραγματικά έντιμοι
και πολύ αξιοπρεπείς άνθρωποι να τα βγάλουν πέρα και αυτή τη φορά με τη φωτιά που τους απειλεί και τους απειλεί όχι απλώς ας πούμε να τους χαλάσει τη μόστρα, αλλά να τους χαλάσει σοδιές, ζώα, κοπάδια. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια, παιδιά. Γεια σου, Κώστα. Τα λέμε αύριο.